Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε λίγο μπαλίτσα. Τώρα περιμένουμε να δούμε ποιος είναι ο αντίπαλός μας. Όσο περιμένουμε να μπούμε, πατήστε ένα like, μια εγγραφή και ένα subscribe και κουδουνάκι φυσικά. Για πάμε, ξεκινήσαμε. Τρώμε το πρώτο γκολ δυστυχώς. Κι άλλο γκολ. Είμαστε φοβεροί γιατί κερδίζουμε. Ισοφάριση. Μας κάνει και σούτ ο άλλος. Όχι ρε παιδιά, φάγαμε το τρίτο. Και μας κορυδεύει ο άλλος. Δυσκολεύουν λίγο τώρα τα πράγματα. Και θα φάμε κι άλλο. Εντάξει. Θα κερδίσουμε τώρα λίγα μέτρα. Φοβερό. Αχ, ναι, βάζουμε γκολ. Πάμε να το σοφαρίσουμε παιδιά. Ο παίκτης μας είναι φοβερός αυτός που παίζει. 4-4 σοφάριση παιδιά, ναι. Πάμε για την αναλογική ανατροπή. Δοκάρι, όχι. Αχ, το σώζει, πηδάμε, το σώζουμε κι εμείς. Αχ. Ναι, ανατροπή. Και έχουν μείνει λίγα λεπτά, πρέπει να αντέξουμε. Ναι. Πρέπει να προφυλαχτούμε τώρα. Πάλι καλά είναι άξιος ο αντίπαλος 6-4. Ανατροπή ξανά. Από ανατροπή σε ανατροπή το κάνουμε και κερδίζουμε. Και θα γίνει και το 7-4. Τώρα πρέπει να το στείλουμε εμείς ένα μήνυμα τον μπρο. 8-5 και το παιχνίδι έληξε με τη νίκη τη δικιά μας. Μπράβο παιδιά. Όπως είπαμε, like, subscribe και τα ξαναλέμε σε ακόμα ένα βίντεο. Γεια σας.